Οι γάτες με τρία χρώματα, δηλαδή αυτές που έχουν κεραμιδί, μαύρο και άσπρο τρίχωμα, είναι όλες θηλυκές. Τα θηλυκά άτομα διαθέτουν δύο X χρωμοσώματα, τα οποία καθορίζουν το συγκεκριμένο φύλο. Όμως, όπως συμβαίνει και στον άνθρωπο, το ένα από τα δύο X χρωμοσώματα απενεργοποιείται. Δηλαδή, τα γονίδια σε αυτό το χρωμόσωμα δεν εκφράζονται, δεν επηρεάζουν το άτομο, είναι σαν να μην υπάρχουν. Κατά την ανάπτυξη του ατόμου, τα κύτταρα παίρνουν μια απόφαση σχετικά με το ποιο από τα δύο X χρωμοσώματα θα απενεργοποιήσουν. Αυτή η απόφαση δεν είναι κοινή για όλα τα κύτταρα, με αποτέλεσμα άλλα να απενεργοποιούν το ένα και άλλα το δεύτερο X χρωμόσωμα. Στις γατούλες, τα γονίδια που καθορίζουν το χρώμα, συγκεκριμένα το κεραμιδί και το μαύρο, βρίσκονται σε διαφορετικό X χρωμόσωμα. Με αποτέλεσμα, τα κύτταρα που έχουν απενεργοποιήσει το ένα X εκφράζουν το κεραμιδί χρώμα και τα κύτταρα που έχουν απενεργοποιήσει το άλλο X εκφράζουν το μαύρο. Έτσι, η γάτα που έχει και τα δύο αυτά χρώματα, στη γούνα της είναι απαραίτητα θηλυκή. Το τρίτο χρώμα συνήθως είναι το άσπρο. Βέβαια, μπορεί να μην υπάρχει τρίτο χρώμα, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η συνύπαρξη του μαύρου και του κεραμιδί.